κόντρα στα σχέδια της εργοδοσίας, για τις ανάγκες που έχουμε εμείς σήμερα, για όλη αυτή την, κόντρα σε όλη αυτή την επίθεση που δεχόμαστε στα δικαιώματά μας, στο δικαίωμα στη μόνιμη και σταθερή δουλειά, να δουλεύουμε με αξιοπρέπεια, με ασφάλεια, για μας και για τις οικογένειές μας, και να μπορούμε όταν σχολάμε να γυρνάμε στο σπίτι μας υγιέστατοι. Δυστυχώς προέρχομαι από ένα κλάδο, τον κλάδο των κατασκευών, που από την αρχή του χρόνου μέχρι σήμερα μετράμε 14 νεκρούς συναδέλφους στο βωμό του κέρδους. Αυτό θα είναι δυστυχώς, αυτές θα είναι δυστυχώς οι συνέπειες και στο χώρο το δικό σας, εάν επιτρέψετε να περάσουν τα σχέδια της εργοδοσίας. Οι 12 ώρες δουλειάς, η κατάργηση των αργιών, αυτό που θα φέρει την εντατικοποίηση, την αύξηση του βαθμού εκμετάλλευσης των εργαζόμενων, για να γεμίσουν με ακόμα περισσότερα εκατομμύρια τους τραπεζικούς τους λογαριασμούς. Αυτός είναι ο στόχος τους. Να αυξήσουν την κερδοφορία τους, μειώνοντας το κόστος παραγωγής, μειώνοντας δηλαδή τα δικαιώματα των εργαζομένων, τους μισθούς και όλα αυτά που εσείς σήμερα διεκδικείτε. Παίρνετε την αγωνιστική σκυτάλη από τους συναδέλφους σας στη Λάρκο, που εδώ και μήνες έχουν καταφέρει, παρόλο ότι το εργοστάσιο είναι κλειστό και τα καμίνια δεν δουλεύουν, οι εργαζόμενοι στη Λάρκο να μην χάσουν τη δουλειά τους. Αυτός ο αγώνας πρέπει να γίνει, και ο δικός σας αγώνας πρέπει να γίνει παράδειγμα και υπόθεση για όλους τους εργαζόμενους σε όλη την Ελλάδα, σε κάθε κλάδο που ήδη κι άλλοι κλάδοι και χώροι δουλειάς βρίσκονται σε αγωνιστικές κινητοποιήσεις για την υπογραφή επιχειρησιακών συλλογικών συμβάσεων εργασίας που να διασφαλίζει τα δικαιώματα των εργαζόμενων ενάντια σε όλη αυτή την επίθεση, στην ακρίβεια που ζούμε και που βιώνουμε όλοι μας καθημερινά, στις άθλιες συνθήκες εργασίας και στα εξαντλητικά ωράρια. Δεν πρέπει να επιτρέψουμε να γίνει κάτι τέτοιο. Αυτός ο αγώνας θα πρέπει να έχει μια τέτοια συνέχεια και να δυναμώσει ακόμα περισσότερο, και σε αυτόν τον αγώνα θα είμαστε μαζί σας μέχρι το τέλος. Οι μεταλλορύχοι ξέρετε και να αγωνίζεστε, ξέρετε και να νικάτε.